έκτακτον ανακοινωθέν. Η Ελλάς από τις 6 πρωινής της σήμερον ευρίσκεται εις εμπόλεμον κατάσταση προς την Ιταλία. Στις 28 Οκτωβρίου 1940 κηρύχθηκε ο Ελληνοταλικός πόλεμος. Η φασιστική Ιταλία του Μουσολίνι θεωρούσε ότι θα καταλάμβανε εύκολα την Ελλάδα και η Γερμανία του Χίτλερ θα προχωρούσε απερίσπαστη προς τη Ρωσία. Η στεναρή αντίσταση των Ελλήνων και η απόκρουση της Ιταλικής επίθεσης ανάγκασε τους Γερμανούς να αλλάξουν σχέδια και να επιχειρήσουν να καταλάβουν την Ελλάδα, επιχειρώντας από το έδαφος της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας. Στις 6 Απριλίου τα χαράματα ξεκινάει η επιχείρηση Μαρίτα. Βρισκόμαστε στο λεκανοπέδιο του Νευροκοπείου του νομού Δράμας, ένα από τα σημεία από τα οποία προσπάθησαν να εισβάλλουν τα γερμανικά στρατεύματα. Οι συνορογραμμοί μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας προστατεύονταν από μια σειρά χειρωματικών έργων που έμεινε γνωστή ως γραμμή Μεταξά. Η γραμμή αποτελούταν από 21 χειρωματικά έργα με σκοπό την άμεση απόκρουση ευθύνης εχθρικής εισβολής από το έδαφος της Βουλγαρίας και την εξασφάλιση ταχείας συγκέντρωσης ελληνικού στρατού. Το οχυρό Λύσε, στο οποίο βρισκόμαστε, μαζί με τα οχυρά Μπαμπατζόρα, Μαλιάγκα, Περιθώρη, Παρταλούσκα, Ντάσαυλη και Πυραμιδοειδές, αποτελούσαν τη γραμμή άμυνας του λεκανοπεδίου κάτω Νευροκοπείου. Το πρωί της 6 Απριλίου 1941 και ώρα 5.30 π.Μ. το φαινομενικό ήσυχο ανοιξιάτικο πρωινό άλλαξε με μια. Γερμανικά πυροβόλα άρχισαν να σφυροκοπούν τις θέσεις των οχυρών. Μετά από μισή ώρα συνεχούς βομβαρδισμού, το λεκανοπέδιο βυθίστηκε και πάλι σιωπή. Σιγά σιγά άρχισαν να φαίνονται τα πρώτα γερμανικά τμήματα. Η κύρια ενέργεια των Γερμανών, η προσπάθεια για να περάσουν από το βορρά προς τον νότο, έγινε από την διάβαση του Ακρινού μεταξύ του όρους Όρβιλος και όρος Περίβλεπτο. Η δεύτερη μεγαλύτερη τους κατεύθυνση ήταν από την περιοχή της Εξοχής, τη διάβαση της Εξοχής, είναι πίσω από τον Νευροκόπη, από εκεί στον Νευροκόπη, και έτσι συνενώθηκαν οι δυνάμεις τους μέσα στο κυρίως λεκανοπέδιο. Από εδώ, από το λεκανοπέδιο, προσπάθησαν να βρουν οποιαδήποτε έξοδο προς παιδινό διάδρομο, είτε της Δράμας, την πεδιάδα της Δράμας, είτε προς την πεδιάδα των Σερών. Οι δυνατότητες που είχαν ήταν τρεις. Η πρώτη ήταν να ακολουθήσουν την διάβαση των στενών του Γρανίτη. Η δεύτερη διέξοδος προς την πεδιάδα της Δράμας ήταν από την διάβαση του Καλαποτίου, που είναι πίσω από τα λιμνάζοντα εδώ νερά που βλέπουμε. Από την ίδια βέβαια έξοδο του λεκανοπεδίου, στην δυτικότερη πλευρά και γωνία του λεκανοπεδίου, υπήρχε η διάβαση της κάτω Βροντούς, όπου οδηγούσε προς την πεδιάδα των Σερών. Οι γερμανικές επιθέσεις γίνονται προς όλα σχεδόν τα οχυρά, με τα Λύσε, Μαλιάγκα, Περιθώρη και Παρταλούσκα να δέχονται το μεγαλύτερο βάρος. Όλες οι επιθέσεις αποκρούστηκαν με επιτυχία και το μόνο που κατάφεραν οι Γερμανοί ήταν να καταλάβουν το κάτω Νευροκόπη, όπως επίσης και το ύψωμα Ουσόγια που βρίσκεται ακριβώς πάνω από το κάτω Νευροκόπη. Επίθεση των Πυραμιδοειδές απέτυχε και αυτή. Κατά τη διάρκεια της νύχτας 6 προς 7 Απριλίου, ο εχθρός επωφελούμενος Ομίχλης πρόσθεσε τις δυνάμεις του εντός του χωριού Οχυρό, ακριβώς μπροστά από το Λύσε και προς το οχυρό Ντάσαυλο. Η προσπάθεια των Γερμανών συνεχίζεται και την ημέρα αυτή. Το οχυρό Λύσε, αν και βομβαρδίζεται σφοδρά, μένει αμετάβλητο. Αργότερα, αφού διαλύθηκε ο Μίχλη που είχε επικρατήσει από το πρωί, ο εχθρός συνεχίζει τον σφοδρό βομβαρδισμό κατά των οχυρών Λύσε και Ντάσαυλο. Παράλληλα, τα τμήματα που είχαν εισβάλει μέσα στο χωριό Οχυρό κατά τη νύχτα εξουδετερώνονται από το ελληνικό πυροβολικό και από τα πύρα του Λύσε. Οι επιθέσεις εναντίον των υπόλοιπων οχυρών με πεζικό και άρματα μάχης αντιμετωπίζονται με επιτυχία από τον ελληνικό στρατό. Οι Γερμανοί κατάφεραν να καταλάβουν το ύψωμο Κρέστη μετά από σκληρή μάχη, ενώ απέτυχαν να περικυκλώσουν και να αποκόψουν το οχυρό Λύσε κινούμενοι στα νότα του. Στο τέλος της ημέρας και πάλι οι δρόμοι προς την πεδιάδα της Δράμας και των Σερών είναι κλειστοί για αυτούς.
Οι προσπάθειες των Γερμανών να ρίξουν το οχυρό Λύσε περικυκλώνοντάς το δεν σταμάτησαν ούτε αυτή τη φορά, αλλά απέτυχαν και πάλι. Παράλληλα, το οχυρό πυραμιδοειδές απέκρουσε επίσης επίθεση των Γερμανών από το ύψωμα Οσόγια, ενώ το ύψωμα Κρέστη ανακαταλαμβάνεται μερικώς. Μηχανοκίνητα τμήματα του εχθρού επιχειρούν εναντίον του περιθωρίου. Είναι το μοναδικό οχυρό που κατάφεραν οι Γερμανοί να μπουν μέσα. Οι υπερασπιστές του όμως κατάφεραν και τους έβγαλαν μετά από μάχες σώμα με σώμα μέσα στις στοές. Η μάχη εντός οχυρού έγινε στο οχυρό περιθώριο. Είχαν θέσει ως πρωταρχικό του στόχο να καταλάβουν το οχυρό του περιθώριου. Κατάφεραν να μπουν μέσα στη στοά. Αμέσως ο διοικητής διέταξε συσκότηση της στοάς. Δηλαδή καταλαβαίνετε να μπει μέσα κάποιος και ξαφνικά να μην βλέπει. Αυτοί πιάσανε, επειδή γνώριζαν καλά τη στοά, πιάσαν τις γωνίες έτσι όπως είμαστε τώρα εδώ, βγάλανε ένα όπλο προς εκείνη την κατεύθυνση και όταν ακούγανε οποιοδήποτε βήμα ρίχνανε. Βέβαια οι Γερμανοί χρησιμοποιούσαν και αυτοί μετά χειροβομβίδες μπαίνοντας στις γωνίες, γιατί μπήκανε πολύ κόσμος, έγιναν φοβερές μάχες μέσα στο οχυρό, το οποίο φυσικά ανακατέλαβαν πάλι οι Έλληνες, δηλαδή πετάξαν έξω τους Γερμανούς από το οχυρό και στο τέλος δεν καταλήφθηκε. Το τέλος και αυτής της ημέρας αφήνει τα οχυρά ανέπαφα και τους διαδρόμους προς τη Δράμα και τις Σέρρες κλειστούς. Η αντίστροφη μέτρηση όμως άρχισε. Οι Γερμανοί βρίσκονται ήδη στην κοιλάδα του Στριμώνα. Το πρωί να καταλαμβάνεται ολόκληρο το ύψωμα Κρέστη από τις ελληνικές δυνάμεις. Οι επιχειρήσεις των Γερμανών είναι πολύ λίγες πλέον. Προφανώς γνωρίζουν ότι η δικολόγηση είναι θέμα ωρών. Τα γερμανικά άρματα βρίσκονται ήδη στη Θεσσαλονίκη. Ύστερα από την δικολόγηση των δυνάμεων Ανατολικής Μακεδονίας, οι εχθροπραξίες στα οχυρά της περιοχής Δράμας σταμάτησαν. Η παράδοση έγινε στις 10 Απριλίου, ενώ οι Γερμανοί απέδωσαν τιμές στους υπερασπιστές τους για τη γενναιότητα που επέδειξαν. Και έτσι διάταξε την πάυση πυρός, μετά βγήκαν έξω και εδώ στο οχυρό και είδανε, αυτοί ήταν υπερασπιστές όλοι 425. Βγήκαν έξω, λέει ο στρατηγός ο Γερμανός, άλλοι είναι, όχι. Με αυτούς πολεμούσαμε, λέει. Λοιπόν, διέταξε να τους αποδοθεί τιμές. Τους παρουσίασαν όπλα. Και μετά τους είπανε, παραδώστε τα όπλα και πάντε στη Δράμα. Στη Δράμα τα παραδώσανε και πάντε στα σπίτια σας. Έτσι τελείωσε ο πόλεμος. Στις 10 Απριλίου κάθε αντίσταση στην Ανατολική Μακεδονία και τη Δυτική Θράκη είχε σταματήσει, με τους Έλληνες να έχουν 1.000 νεκρούς και τραυματίες και τους Γερμανούς 555 νεκρούς, 2.134 τραυματίες και 170 αγνοωμένους. Αριθμός που αντιστοιχεί στο μισό των συνολικών απολειών τους στη διάρκεια της επιχείρησης Μαρίτα, γεγονός που καταδεικνύει το μέγεθος της ελληνικής αντίστασης.